Λέει να σας κάτσει ο καφές ρε, λέει από τη Σαντορίνη ο Σπύρος. Γράφει, μη βρίζεις, Βίντεο τραβάζε. Και τώρα να βγάλουμε του Μπίλι τη μηχανημία. Ωραία, ψιλοπανελλήνια εξελίχθηκε ο καφές. Ενώ οι άλλοι, οι Βάσκοι. Το μόνο που πρόλαβα να γράψω σήμερα που λες δεν ποστάρισες που ήταν. Το μόνο που πρόλαβα να γράψω ήταν ότι την ισορροπία του μέρους. Εγώ 300 χιλιόμετρα και 300 αυτούς. Πώς κάνουμε.